για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου χαρά να μιλώ στο Δήμο στον οποίο μένω. Λίγο πιο κάτω στον κόκκινο μήλο. Εκεί είναι η οικογένειά μου. Θα πούμε κάποια πράγματα για την ιστορία της Προεδρικής Φρουράς. Δεν θα υπερβώ τα 20 λεπτά, δεν είναι τόσο μεγάλη παρουσίαση. Θα πούμε για την ιστορία, θα πούμε για την αποστολή, πού βρίσκεται το στρατόπεδο της Προεδρικής Φρουράς. Θα μιλήσουμε για τις στολές, τα εργαστήρια, τα κριτήρια με τα οποία και τις προϋποθέσεις για να γίνει κάποιος εύζωνος, την εκπαίδευση, έχετε ακούσει διάφορα, για το μνημείο του αγνώστου στρατιώτη, την ευζωνική στολή και θα κλείσουμε με ένα μικρό βίντεο από τη δραστηριότητα της Φρουράς που γίνεται κάθε Κυριακή. Δεν θα, στο κείμενο πολύ λίγες φορές θα το κοιτάξω. Η Προεδρική Φρουρά. Τα τάγματα ευζώνων ιδρύθηκαν το 1867. Η Προεδρική Φρουρά ιδρύθηκε τη 12η Δεκεμβρίου του 1868. Αρχικά πήρε την ονομασία Άγημα, ως Άγημα αναφέρεται στο Βασιλικό Διάταγμα. Από εκεί και μετά, ανάλογα και με το πολίτευμα το οποίο είχαμε στην πατρίδα μας, ονομάστηκε Ανακτορική Φρουρά, Λόγος Φρουράς Προέδρου Δημοκρατίας, Λόγος Βασιλικής Φρουράς, Τιμητική Φρουρά του Αγνώστου Στρατιώτη και Φρουρά Σημαίας στην κατοχή. Κατά τη διάρκεια της κατοχής υπήρχαν εύζωνοι, υπάρχουν και φωτογραφικά ντοκουμέντα. Βασιλική Φρουρά από το 1946 έως το 1974 και από την αποκατάσταση της Δημοκρατίας μέχρι και σήμερα ονομάζεται Προεδρική Φρουρά. Για την ιστορία, το 2018, με απόφαση της Ιεράς Συνόδου, ο Άγιος Γεώργιος ο Εξιωαννίνων ή αλλιώς Κωνσταντελάς, ονομάστηκε, καθορίστηκε ως προστάτης Άγιος της Προεδρικής Φρουράς. Και τον γιορτάζουμε την ημέρα του Αγίου Αντωνίου. Παράλληλα, τότε είναι η γιορτή του. Ποια είναι η αποστολή της Προεδρικής Φρουράς? Αποστολή της Προεδρικής Φρουράς είναι η τιμητική φύλαξη 24 ώρες το 24ωρο, ανεξαρτήτως καιρικών συνθήκων, ανεξαρτήτως συνθήκων, μπορούμε να πούμε, γιατί τώρα τελευταία είναι και άλλες συνθήκες που γίνονται κάτω στο μνημείο, του μνημείου του αγνώστου στρατιώτη, όπως είπαμε, κάτω από όλες τις καιρικές και μη συνθήκες, στο Προεδρικό Μέγαρο και στην κεντρική πύλη του στρατοπέδου. Επίσης, η Προεδρική Φρουρά αποδίδει τιμές σε αρχηγούς ξένων κρατών κατά την υποδοχή τους. Αρχηγούς κρατών, όχι πρωθυπουργούς, βασιλείς και προέδρους Δημοκρατίας. Έξω από το Προεδρικό Μέγαρο. Την έπαρση και υποστολή της σημαίας στον Ιερό Βράχο της Ακρόπολης, τις Κυριακές και τις επίσημες αργίες, για παράδειγμα, πρόσφατο το Πάσχα, η έπαρση έγινε μεσίστια τη Μεγάλη Παρασκευή, το Μεγάλο Σάββατο 10 και 1 ανέβηκε στο ψηλότερο σημείο και κατέβηκε τη Δευτέρα του Πάσχα. Τμήματα των Ευζώνων συμμετέχουν στον εορτασμό εθνικών επετείων και σε άλλες πανηγυρικές εκδηλώσεις στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Κάθε Κυριακή, 11 η ώρα, η Προεδρική Φρουρά βρίσκεται στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτη και κάνει την επίσημη αλλαγή. Ξεκινάμε γύρω στις 10:30, όχι δεν υπάρχει γύρω στην Προεδρική Φρουρά. 10:25 ξεκινάει η διαδικασία μέσα στο στρατόπεδο. Αναχωρούμε, ανεβαίνουμε την Ηρόδο Αττικού, Βασιλής Σοφίας, Αμαλίας, πάνω στο μνημείο, αποδίδουμε τιμές, γίνεται η επίσημη αλλαγή των σκοπών και επιστρέφουμε πίσω. Μέρος αυτής θα δείτε στο βίντεο, από όλα αυτά σήμερα.
Πού βρίσκεται το στάδιο της προεδρικής φρουράς? Είναι στην οδό Ηρώδου Αττικού 2, Βασιλής Σοφίας. Νομίζω να ακούνε και έτσι, δεν Ηρώδου Αττικού 2 είναι Βασιλής Σοφίας και Ηρώδου Αττικού. Εντάξει, το φέρει τιμητικά το όνομα του οπλαρχηγού της Ελληνικής Επανάστασης Γεώργιου Τζαβέλα, που έλαβε χώρα και πέθανε στη μάχη του Αναλάτου. Τώρα, η Ευζωνική στολή φέρεται τόσο από αξιωματικούς, είναι κάπως διαφορετική, όσο και από πλήτες θητείας. Η διαφορά της προεδρικής φρουράς της Ελλάδος με τις φρουρές των άλλων κρατών είναι ότι η δική μας Εύζωνη, η Εύζωνη μάλλον γιατί δεν υπάρχουν πουθενά αλλού, η Σκοπή είναι οπλίτες θητείας, δεν είναι επαγγελματίες. Έχει μακρά ιστορία, συναντάτε, είναι των οπλαρχηγών του 21 και λίγο πιο πίσω. Τη συναντούμε στους Βαλκανικούς πολέμους, στη Μικρασιατική εκστρατεία, στον πρώτο, δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Αυτές είναι, θα φύγω λίγο από το μικρόφωνο, να σας εξηγήσω. Εδώ είναι η Θρακιώτικη, οι βασικές στολές είναι, η βασική στολή είναι η λευκή, τα λευκά, θα το δούμε και πιο κάτω, είναι η επίσημη ευζωνική στολή, την οποία τη φέρουμε Κυριακές και επίσημες αργίες και σε εκδηλώσεις. Ο χειμερινός ντουλαμάς, ο μακεδονικός, αντίγραφο του Παύλου Μελά, παρένθεση η αίθουσα τιμών της προεδρικής φρουράς από τον Οκτώβριο, ονομάζεται Παύλου Μελά. Ο θερινός ντουλαμάς, που είναι της Μικρασιατικής εκστρατείας και των Βαλκανικών πολέμων, είναι η βρακοφορική, θα δούμε και πιο μεγάλες φωτογραφίες πιο κάτω, η ποντιακή φυσικά, η αιγαιοπελαγίτικη, πρόσφατα, αυτή μόνο σε εκδηλώσεις ενσωμάτωσης του 12 νήσου 7 Μαρτίου που γίνεται μια τελετή κάτω στο μνημείο του Αγνώστου Στρατιώτου, όπως γίνεται και του Πόντου, όπως περιμένω να σας δω. Και η Θρακιώτικη. Εδώ τώρα. Ο αξιωματικός. Αυτή είναι η στολή του αξιωματικού. Θα γίνει ανάλυση σε πιο κάτω διαφάνειες. Και εδώ είναι το οπλίτη. Όπως είπαμε, η στολή του Παύλου Μελά. Αντίγραφο της στολής του Παύλου Μελά κατασκευάστηκε και υπάρχει στο μουσείο στην οικία του Παύλου Μελά που αναγεννήστηκε επί κ. Στεφανή. Και η στολή φτιάχτηκε στην προεδρική φρουρά όπως είναι και έχουμε φτιάξει και εμείς ένα αντίγραφο για την αίθουσα τιμών μας. Βαλκανικών πολέμων και Μικρασιατικής εκστρατείας. Η βρακοφορική, φυσικά η ποντιακή, είναι δύο, είναι συντονισμένοι, είναι εκπαιδευμένοι. Όπως είπαμε, η Θρακιώτικη, σύντομα έχει δηλωστεί γι' αυτό, όπως είχε και το Μάρτιο για την αιγαιοπελαγίτικη. Παρένθεση, η προεδρική φρουρά δεν είναι, όπως είπαμε, όχι κουλτούρα, είναι μια στρατιωτική μονάδα. Τα χαρακτηριστικά των ευζωνικών στολών. Οι ευζωνικές στολές είναι χειροποίητες. Ό,τι βλέπετε είναι φτιαγμένο στο χέρι και μόνο στα εργαστήρια της προεδρικής φρουράς. Πουθενά άλλο. Όλα τα άλλα είναι αντίγραφα και απομιμήσεις. Στην εποχή που ζούμε είναι εύκολο να είναι. Αλλά δεν είναι το αυθεντικό. Η κατασκευή τους απαιτεί πείρα και χρόνο. Οι ράφτες και οι άντρες και οι γυναίκες που είναι εκεί είναι έμπειροι. Και για να μάθει κάποιος την τέχνη θέλει τουλάχιστον 2 χρόνια.
είναι αυθεντικές, όπως είπαμε. Να φανταστείτε ότι το γυλαίκο, αυτό το πίσω, αυτό εδώ το γυλαίκο, θα δούμε πιο κάτω, θέλει 500 εργατοώρες. 500 εργατοώρες είναι περίπου 6 μήνες για να φτιαχτεί μία. Γιατί παίρνουμε τις κλωστές, τις ενώνουμε μεταξύ τους, τις τρίβουμε, τις τραβάμε προς τα κάτω, γίνονται κάτι σαν σαλιγκαράκια, είναι ολόκληρη τέτοια κόμμα και το ένα κομματάκι. Και μπαίνουν πάνω σε ένα ύφασμα και είναι ο καμβάς από τους ράφτες αυτός. Και πάνω σε αυτό ζωγραφίζουν. Μπορείτε στο διαδίκτυο, κυκλοφορούν πολλά βίντεο, να πάρετε μία μικρή εικόνα. Στα γραφεία μας, ό,τι βλέπετε και σας ανέφερα πριν, είναι χειροποίητο και γίνεται μόνο μέσα στη φρουρά. Όλα. Αυτά είναι μερικά από τα εργαλεία. Το κλασικό το ψαλίδι, οι γραμμοδικανές, πιο σύγχρονες τώρα, σιδέρωμα, όλα τα κομμάτια. Τα τσαροχοπία. Ο κ. Γιώργος ο Δερματάς είναι γνωστός. Θα πούμε αργότερα για τα τσαρούχια. Όλα τα δερμάτινα είδη της φρουράς κατασκευάζονται στη φρουρά. Εμείς μόνο αγοράζουμε τα υλικά. Με διαθέσεις από το Γενικό Επιτελείο Στρατού, γίνονται διαγωνισμοί, προδιαγραφές, τα αγοράζουμε και τα φτιάχνουμε. Για να γίνει κάποιος εύζωνος. Είναι τουλάχιστον αυτά τα κριτήρια, ύψος 1,87 φυσικά το πρώτο, 1,87 έως 2 μέτρα και 3 εκατοστά, μέχρι και 5 εκατοστά, άριστη σωματική διάπλαση, να είναι ικανός κατηγορίας πρώτης για τους άντρες που έχουν υπηρετήσει και πλήρους θητείας. Η θητεία στον ελληνικό στρατό είναι 12 μήνες στο εσωτερικό και 9 μήνες στην παραμεθόριο. 12 μήνες κάνουν οι εύζωνοι. Γι' αυτό και είναι κάτι το διαφορετικό. Η εκπαίδευση. Πολλά έχουν ακουστεί για την εκπαίδευση. Για να γίνει κάποιος εύζωνος, πρώτα απ' όλα πρέπει να είναι εθελοντής. Διότι, εάν δεν είσαι εθελοντής, ό,τι και να κάνεις, θα το κάνεις αγκαρία και δεν πρόκειται. Αυτό που τους χαρακτηρίζω εγώ είναι σαν τους μοναχούς του Άγιο Όρος. Πηγαίνουν κόσμος και κοσμάκες, εγώ θα γίνω μοναχός του Άγιο Όρος. Δεν τα καταφέρνουν. Είναι ξεκάθαρο ότι τα καταφέρνουν όλοι. Είναι τα παιδιά σας, τα παιδιά μας, τα οποία κάνουν τη θητεία τους και πιστεύουν στα πράγματα τα οποία πρεσβεύει η προεδρική φρουρά. Και για να μπορέσει να λειτουργήσει η προεδρική φρουρά, θέλει πειθαρχία, πιστή στην αποστολή και στην παράδοση. 3 πράγματα. Η εκπαίδευση διαρκεί 6 εβδομάδες, περιλαμβάνει αντικείμενα από σωματική αγωγή, φυσικά, ασκήσεις παρελάσεως, ασκήσεις ακριβίας, ιστορία και κάποια πράγματα για την ένδυση και την υπόδυσή τους. Γιατί πλέον είναι μόνοι τους, δεν τους καθίσει κάποιος. Την τελευταία εβδομάδα εκτελούν νυχτερινή υπηρεσία, δεν βγαίνουν από την αρχή με το που ολοκληρώνουν τους 5 εβδομάδες. Άντε, πήραμε τον Περέ και κάνουμε υπηρεσία. Την 6η εβδομάδα ξεκινάνε τα νυχτερινά νούμερα, που έχει λιγότερο κόσμο, λιγότερο άγχος και να μπορέσουν να μάθουν το δρόμο. Γιατί φεύγουν από τη Βασιλή Σοφίας και ακολουθούν συγκεκριμένο δρομολόγιο και την Ηρώδα Αττικού, ο λεγόμενος τσαρουχόδρομος. Είναι διαφορετικός, θα τον δείτε. Θα το παρατηρήσετε κάποια στιγμή. Όταν ανεβαίνουν πρώτη φορά πάνω στο μνημείο, είναι αυτό που λένε χάνουν τα αυγά και τα πασχάλια. Όσο καλά να ξέρεις την υπηρεσία. Όση εκπαίδευση και αν έχεις κάνει, είναι τελείως διαφορετικό όταν ανεβαίνεις πάνω στο μνημείο. Γιατί έχεις δίπλα σου τον άγνωστο στρατιώτη. Ο άγνωστος στρατιώτης δεν είναι, για τους εύζωνες, δεν είναι ένα απλό άγαλμα, ένα απλό τείχος. Δεν είναι ένα απλό μνημείο. Είναι ζωντανός ο άνθρωπος εκεί πέρα. Και μας βλέπει, μας ακούει και μας νιώθει. Και αυτό το νιώθουν οι εύζωνοι. Αυτή είναι η διαφορά.
τον Ευζώνη. Έχετε ακούσει πολλές φορές, θα πούμε και αργότερα για τα τσαρούχια, γιατί χτυπάμε τα τσαρούχια, για όλα τα πράγματα. Το ίδιο και στο προεδρικό μέλλον. Δεν θα σας πω πολύ. Η εκπαίδευση διεξάγεται και μέσα στο στρατόπεδο και στον εθνικό κήπο κάνουμε σωματική αγωγή. Παλαιότερα κάναμε και στο Καλιμάρμαρο. Και στο Ζάπιο. Το μνημείο του Ανώ Στρατιώτη ξεκίνησε το 1926, ολοκληρώθηκε το 1932, τα εγγένεια έγιναν, αν θυμάμαι καλά, την 25η Μαρτίου. Και πάνω στο μνημείο υπάρχουν μάχες, ονόματα από μάχες που έλαβε χώρα το έθνος μας. Παντού. Πάμε τώρα να δούμε την Ευζωνική στολή. Οι Εύζωνοι έχουν τη ζώνη ανασπάστου, ένα κομμάτι. Τα δερμάτινα είδη που φτιάχνουν στην τσαρκοπία είναι και αυτά εδώ. Και οι φυσικιοθήκες και όλα. Η ζώνη ανασπάστου πού χρησιμεύει? Όταν βάζουμε τη φουστανέλα, η φουστανέλα αποτελείται από δύο κομμάτια. Φύλλα τα λέμε εμείς. Προσαρμόζονται στη μέση και από πάνω έρχεται αυτή εδώ, μαζί με μια δερμάτινη ζώνη και δένει, ώστε να μην πέσει. Και αυτά εδώ δένουν τις μάλινες κάλτσες που θα δούμε πιο κάτω. Πρώτη διαφορά. Ο αξιωματικός δεν φοράει τέτοια τη ζώνη ανασπάστου. Περισκελίδα. Φοράει ένα κόκκινο παντελόνι ο αξιωματικός. Η στολή του αξιωματικού προσομοιάζει την κολοκοτρονέλη. Και το που κάνει στο θα δούμε αργότερα είναι λίγο διαφορετικό. Οι Εύζωνοι φορούν δύο μάλινες κάλτσες σε κάθε πόδι. Χειμώνα καλοκαίρι. Είτε έχει 20, που είναι πιο ευχάριστο, είτε είναι 40-42 όσο πάει. Είναι δύο τα μάλινες κάλτσες. Καλτσοδέτες ή αλλιώς κινημιοδέτες. Στους Ευζώνους είναι μαύρο. Στους αξιωματικούς είναι μπλε. Παράληψή μου, κάθε χρώμα επάνω στην ευζωνική στολή έχει το νόημά του, το συμβολισμό του. Το κόκκινο είναι το αίμα των προγόνων μας. Το μαύρο είναι το πένθος και το μαύρο δάκρυ που χύσαμε σε όλα αυτά τα χρόνια. Το λευκό είναι η αγνότητα των αγώνων. Είτε είναι το πουκάμισο, θα δούμε παρακάτω, είτε οι κάλτσες, είτε πάνω στη στολή τα λευκά κομμάτια. Το γαλάζιο, προφανώς είναι το γαλάζιο του ουρανού και της θάλασσας. Και το χρυσό που βλέπουμε στη στολή του αξιωματικού είναι η ένδοξη αγώνας. Χαρακτηρίζει τη δόξα των αγώνων μας, τα επιτεύγματα του λαού μας. Το πουκάμισο. Αυτό το πουκάμισο είναι του αξιωματικού. Ποια είναι η διαφορά από το αξιωματικό από τον οπλίτη? Ο οπλίτης δεν έχει το γιακά εδώ, τύπου Byron για τις κυρίες. Έχει το παπατζίδι, αυτό το μικρό που είναι. Φουστανέλα, πιο γνωστή. Φουστανέλα έχει 400 πιέτες. Λοιπόν, εμείς τις λέμε πιέτες. Λοιπόν, γιατί έχει 400 πιέτες, είναι καθαρά συμβολικός ο χαρακτήρας, ο αριθμός, είναι τα 400 χρόνια που ήμασταν σκλαβωμένοι στους Τούρκους. Των αξιωματικών είναι πιο μακριά, των οπλιτών είναι πιο κοντή. Είπαμε, των αξιωματικών είναι κολοκοτρονέλη. Φέρνει το γυλαίκο. Αυτό το οποίο θέλει 6 μήνες να φτιαχτεί. Έχει πολλούς συμβολισμούς μέσα, έχει και ένα χιόμικρον, κάπου σε αυτό εδώ πίσω το σημείο, που είναι το χριστιανός Ορθόδοξος, έχει το κυπαρίσι του Μιστρά εδώ, για όσους ξέρουν την ιστορία, και εδώ είναι των αξιωματικών. Είναι από βελούδο και χρυσοκλωστή. Και τη χρυσοκλωστή
Τη φτιάχνουμε εμείς. Αγοράζουμε μία λεπτή και οι ράφτες μας πρώτα φτιάχνουν αυτά και μετά τα ράβουν πάνω. Εδώ είναι τα λεγόμενα τους λούκια. Για το ξέρετε, σαν γκέτες. Είναι και αυτό κομμάτι της κολοκοτροναϊκής στολής. Τα κρόσια. Τα κρόσια μπαίνουν μπροστά στη στολή των ευζώνων και συμβολίζουν τη σημαία μας. Οι αξιωματικοί έχουν αυτή τη φυσιοποιοδίκη με τον Άγιο Γεώργιο, βάζαν μέσα τα φυσίκια, ενώ οι εύζωνοι έχουν την ξυφοκρεμάστρα και τη δερμάτινη ζώνη. Το σπαθί, ή αλλιώς πάλα, στα αντίγραφα. Οι εύζωνοι αυτή την περίοδο, σωστά το είπα, έχουν το τυφέκιο μη 1. Δεν μπορεί να είναι οι εύζωνοι στο τσιτρία. Το φάριο, αυτό που ξέρετε οι περισσότεροι σαν φέση. Δεν είναι φέση, λέγεται φάριο. Το φάριο του οπλίτη είναι με το εθνόσημο εδώ και μεγαλύτερο θύσανο. Κάθε θύσανος για έναν εύζωνα έχει γύρω στα 400 γραμμάρια. Με τάξη. Όπως και οι κατσόλετες στην μεταξέλιξη. Το φάριο του αξιωματικού έχει εδώ το βαθμό του. Και το εθνόσημο. Και μικρότερο θύσανο. Εδώ είναι ο βαθμός του ταγματάρχη. Οι αξιωματικοί φοράνε στιβάλια. Δεν φοράνε τσαλούχια. Όχι. Πάμε τώρα στα τσαλούχια. Άλλο ένα κομμάτι απάρτιο της στολής των ευζώνων, το οποίο είναι πολύ γνωστό. Κάτω από κάθε ζευγάρι τσαλούχια υπάρχουν γύρω στα 100 με 120 καρφιά. Υπάρχουν δύο πέταλα. Και η φούντα, που ο θρύλος λέει ότι μέσα σε αυτή, οι πολεμιστές μας, είχαν μια μικρή λεπίδα. Ώστε όταν ήταν σε μάχη σώμα με σώμα, είχαν ένα κρυφό με μια λεπίδα. Ήταν μια λεπίδα, τον τραυμάτιζαν ανάλογα, με μια κλωτσιά. Και ο βηματισμός που έχουμε, αυτό το ξεδίπλωμα που βλέπετε, είναι σαν να δίνει μια κλωτσιά. Σκεφτείτε. Τα τσαλούχια ζυγίζουν από 2,5 έως 3 κιλά το ζευγάρι. Μιστράνε, αλλά η εκπαίδευση είναι τέτοια ώστε να μπορούν να τα αποκριθούν. Τα μεγέθη ξεκινούν από 44-45 και αυτή την περίοδο έχουμε έναν με 53, έχει και 54. Αυτή την περίοδο έχουμε έναν 2 με 53. Δεν πέφτει γιατί στέκεται με τα μάτια. Τελειώνοντας, να πούμε αυτό το οποίο μαθαίνουμε από την πρώτη μέρα οι εύζωνοι που μπαίνουν στη φρουρά, ότι η μεγαλοσύνη των λαών δεν μετριέται με το στρέμμα, γιατί με τις καρδιάς το πείρωμα μετριέται και το αίμα. Και δόξα τω Θεώ, εμείς σαν Έλληνες το έχουμε πληρώσει καλά το αίμα. Δεν τελειώσα, θα πω μόνο αυτό, θα πω κάτι για τον εύζωνα το Γαβριλάκη και για το σύλλογο των ευζώνων. Οι εύζωνες, απολυόμενοι, μάλλον όταν παρουσιάζονται στην προεδρική φρουρά, μπορεί να είναι 50, 60, 70, 100, ανάλογα από πώς θα αποδώσει κάθε κλάση. Δεν θα βγάλουν την εκπαίδευση στατιστικά πάνω από 20 με 30 σε κάθε σειρά. Κάθε εύζωνας έχει το ζευγάρι που κάνει μαζί υπηρεσία. Κοιμούνται πάνω κάτω στο κρεβάτι, γνωρίζουν τις οικογένειές τους, έχουν σχέσεις πλέον αδελφικές, είναι σαν αδέλφια και συνεχίζουν και είναι και μετά. Γι' αυτό και με το Σύλλογο Ευζώνων συνεχίζουν την παράδοση των ευζώνων. Και η εκπαίδευση των ευζώνων συνεχίζεται
μέχρι που θα απολυθούν. Κάθε μέρα γίνονται καλύτεροι. Και σκοπός, όταν θα τελειώνει κάποιο σχολείο υποψηφίων εξώνων, είναι εσείς που είστε απ' έξω, να μην καταλαβαίνετε αν ο άλλος είναι η πρώτη φορά που κάνει υπηρεσία ή αν είναι η τελευταία του υπηρεσία. Κυκλοφορούν στο διαδίκτυο πολλές φωτογραφίες με εύζωνες. Αυτή που εμένα μου έκανε τρομερή εντύπωση και θα την έχω χαραμένη στο μυαλό μου, είναι κάποιους εύζωνες οι οποίοι ολοκληρώνοντας τη θητεία παράταξη αγκαλιάζονταν και έκλαιγαν. Γιατί ξέρουν ότι δεν πρόκειται να το ξανακάνουν ποτέ αυτό. Είναι ξεκάθαρο. Προτρέπω όσοι μπορούν και έχουν παιδιά και αξίζουν να πληρούν τα τέτοια, να υπηρετήσουν στην προεδρική φρουρά. Είναι κάτι το οποίο θα τους μείνει. Εγώ το εύχομαι για τα δικά μου τα παιδιά και ελπίζω να τα καταφέρουν. Θα δείτε ένα μικρό βίντεο από την έπαρση σημαίας, πώς πάμε στην Ακρόπολη το πρωί. Δεν είναι γύρω στα 40 δευτερόλεπτα, με 1 λεπτό. Πηγαίνουμε στην Ακρόπολη, την αλλαγή της Κυριακής και την υποστολή. Άμα θέλετε, εγώ ολοκλήρωσα, είμαι στη διάθεσή σας για απορίες. Θα χαρώ πολύ. Παρακαλώ. Η στολή μένει στο τέλος. Ναι, η στολή αυτή μένει στο στρατόπεδο, την παραδίδουν και τη φοράνε κάποιοι κάθε φορά που έρχονται. Οι στολές είναι, σκεφτείτε ότι μπορεί να έχουμε και στολές του 1975-80. Άρα αυτός που τελειώνει. Την παραδίδει. Την παραδίδει, αλλά δεν πάει σε κάποιον που θα πάει. Θα πάει μετά, ναι. Α, θα πάει. Ναι. Τη συντηρούμε και την παραλαμβάνει κάποιος άλλος νεότερης σειράς. Μπορούμε να βάλουμε το βίντεο. Το χτύπημα. Ναι. Όχι. Είναι κληρωτή. Είναι ο κλήτες θητείας. Μόνο οι αξιωματικοί είναι, αν πούμε, μόνιμοι, οι οποίοι είναι με μετάθεση στην προεδρική φρουρά. Και είναι του πεζικού. Μόνο του πεζικού. Τι συμβολίζει το χτύπημα του τσαρουχιού? Ωραία. Το χτύπημα του τσαρουχιού είναι για να θυμίζουμε στους προγόνους μας ότι είμαστε ζωντανοί και ότι είμαστε ελεύθεροι και μπορούμε και κάνουμε αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό και ακούγεται τόσο δυνατά και αν έρθετε μια Κυριακή πρωί στο μνημείο του Αγνού Στρατιώτη θα καταλάβετε. Το χτύπημα του τσαρουχιού είναι ανατριχιαστικό και συντονισμένο. Παρακαλώ. Στην προεδρική φρουρά μπορούν να επισκεφθούν σχολεία κατόπιν αίτησης του σχολείου στο στρατιωτικό γραφείο της Προεδρίας. Για φέτος, από τον Νοέμβριο-Δεκέμβριο, λίγο αρχές Γενάρη, έχουμε κλείσει όλες τις ημερομηνίες μέχρι που κλείνουν τα σχολεία, 2 σχολεία την ημέρα, μπορεί και 3. Για να μπορούν όσο περισσότερα παιδιά, έχουν έρθει αρκετά από το Μενίδη και από τον Κόκκινο Μήλο. Και θα χαρώ να ξαναδώ. Είναι μέσω συλλόγων. Μπορεί ένας σύλλογος να ζητήσει το στρατιωτικό γραφείο της Προεδρίας. Η έγκριση είναι στο στρατιωτικό γραφείο της Προεδρίας. Εκεί γίνεται το αίτημα. Όπως έλεγα, κάθε Κυριακή φεύγουμε 7 και 4 από την μονάδα μας. Ανεβαίνουμε στον ιερό μπράβο της Ακρόπολης, 8 η ώρα ακριβώς. Θα δείτε τη σημαία να ανεβαίνει. Την 25η Μαρτίου, το έδειξαν άλλωστε και όλα τα κανάλια. Παράλληλα εκείνη την ώρα ηχούν οι καμπάνες από όλες τις εκκλησίες στο Λεκανοπέδιο. Και είναι ένα απίστευτο συναίσθημα να ακούνε το εθνικό ύμνος και να ακούνε τις καμπάνες από τις εκκλησίες. Είναι πολύ ωραίο. Στη συνέχεια γυρίζουμε στο στρατόπεδο, ετοιμαζόμαστε για την παράταξη της Κυριακής. 10 και 25 αναχωρούμε, φεύγουμε από το στρατόπεδο και στη συνέχεια πάμε στο μνημείο του Αγνού Στρατιώτη, γίνεται η αλλαγή και επιστρέφουμε.
Ανά πόση ώρα αλλάζονται? Η υπηρεσία των ευζώνων. Η υπηρεσία των ευζώνων είναι 4 ώρες την ημέρα, είναι 6 ζευγάρια κάθε μέρα, είναι 6 ζευγάρια κάθε μέρα. Κάθε μία ώρα αλλάζουν. Κάνουν μία ώρα υπηρεσία, μία ώρα ντύσιμο, 4 ώρες ξεκούραση και ξανά υπηρεσία. 2-3 φορές και μετά είναι εξοδούχοι πάνω στο σπίτι. Κύριε Διοικητά, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση, αλλά επειδή θεωρώ τον εαυτό μου ότι δεν είμαι κατάλληλος για να σας βραβεύσω, θα σηκωθεί ο κύριος στρατηγός, ο κύριος Μπολώσης, να έρθει να το βραβεύσω μπροστά. Yeah.